φίλο μου τον Δήμαρχο να έρθει πάνω μαζί εδώ, να δώσουμε τα χέρια. Μαζί το Γενικό Γραμματέα της Περιφέρειας, τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, την Αλίκη Τιμοσχή, τον Πρόεδρο της Νομαρχιακής, τον Γιάννη τον Σαγκάρη, τον συνεργάτη, τον φίλο, τον αδελφό, τον Λάρη, τον Καραγιάννη, όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους, ελάτε πάνω να δώσουμε υπόσχεση. Αντώνη Αλαχούζο, έλα. Να δώσουμε υπόσχεση ότι από τη Δευτέρα, εγώ από μια θέση και όλοι εσείς θα δώσουμε τη μάχη για τη Ρόδο, για τα Δωδεκάνησα, για τον τόπο μας. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου να ξέρετε ότι με ψυχή, με σώμα, με όλο το πάθος που διαθέτω θα δοθώ για σας υπηρέτης του λαού και όχι δυνάστης.